Hello, χαιρέτα. Στο δρόμο για καταφύγιο Ζωρότα, φίλο αγαπητό. Έχουμε κάνει ήδη 2,5 ώρες. Λίγο φτάνουμε στο Ζωρότα. Περπατάμε ήδη 3 ώρες σχεδόν. Ένα διαλυματάκι θα κάνουμε, γερό, να φάμε, να ξεκουραστούμε και μετά ξανά ξεκινάμε. Άλλες 4 ωρίτσες σίγουρα. Έφτασε. Εσύ με έπρεξες να έρθουμε. Φτάσαμε στον Αποστολίδη και στον Κάκαλα, στο οροπέδιο δηλαδή. Δεν έχει πολύ κόσμο σήμερα, είναι καλά. Το μονοπάτι μας και το Στεφάνι, ο θρόνος του Δία. Πάμε να δούμε και το καταφύγιο Κακαλός. Έχει και κάποια κατσίκια εδώ πέρα, σε αυτή την πλευρά. Κάποτε τα σκοτώνανε
εξαφανίστηκαν. Σας. Γεια σας. Ωραία θέα. Θα πάω. Από πού? Εκεί.